Ισαΐας πρώτο κεφάλαιο, από το εδάφιο 21 μέχρι και το 26. Πώς η πιστή πόλη έγινε πόρνη, ήταν γεμάτη από κρίσεις, η δικαιοσύνη κατοικούσε μέσα σε αυτή, αλλά τώρα φωνιάδες. Το ασίμι σου έγινε σκουριά, το κρασί σου ανακατεύτηκε με νερό. Οι άρχοντές σου είναι απειθείς και σύντροφοι με τους κλέφτες. Όλοι αγαπούν δώρα και κυνηγούν αντιπληρωμές. Δεν κρίνουν τον ορφανό, ούτε έρχεται σε αυτούς η δίκη της χήρας. Γι' αυτό ο Κύριος λέει, ο Κύριος των δυνάμεων, ο ισχυρός του Ισραήλ. Θα χορτάσω επάνω στους εναντίους μου και θα εκδικηθώ ενάντια στους εχθρούς μου. Θα στρέψω το χέρι μου επάνω σου και θα αποκαθαρίσω τη σκουριά σου και θα αφαιρέσω όλο σου τον κασίτερο και θα αποκαταστήσω τους κριτές σου όπως και πριν και τους συμβούλους σου όπως και αρχικά. Έπειτα από αυτά θα ονομαστείς η πόλη της δικαιοσύνης, η πιστή πόλη. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Υπάρχει μια λέξη μέσα στη Γραφή, την οποία δεν είναι μόνο εδώ που μπορούμε να τη βρούμε, αλλά επίσης μπορούμε να τη βρούμε και σε άλλα σημεία μέσα στο Λόγο του Θεού, και θα έλεγα ότι είναι και μια βασική λέξη στη μετάφραση του «Ο Κύριος ο θεραπεύων σε» στην Έξοδο στο 15ο κεφάλαιο, όπου εκεί ονομάζεται το όνομα του Κυρίου και ο Θεός λέει «Εγώ είμαι ο Κύριος ο θεραπεύων σε». Μια άλλη ερμηνεία της λέξης «Είμαι ο Κύριος ο αποκαθιστών σε». Είμαι ο Κύριος που σε επισκευάζω, είμαι ο Κύριος που σε γιατρεύω. Είμαι ο Κύριος, όπως είναι το περιστατικό εκεί, που έρχομαι μέσα στα πικρά νερά και τα μεταστρέφω σε γλυκά νερά. Εγώ είμαι ο Κύριος που φέρνω αυτή την αλλαγή. Και πιστεύω ότι έχουμε ανάγκη να ακούσουμε αυτή τη λέξη, γιατί είναι ένα κομμάτι από τη διακονία του Κυρίου στις ζωές μας. Αποκατάσταση. Αποκατάσταση. Είναι ένα κομμάτι από τη διακονία του Κυρίου. Θα έλεγα, πιστεύω, και ακούστε το αυτό, ότι αυτή η λέξη έχει ακουστεί από το θρόνο του Κυρίου για αυτή την εκκλησία. Έχει ακουστεί αυτή η λέξη, αποκατάσταση. Και ό,τι έχει ακουστεί από το θρόνο του Κυρίου, υπάρχει ενέργεια του Αγίου Πνεύματος και όλη η προσοχή του ουρανού ώστε ο Θεός να το εκπληρώσει. Και έχει σημασία να την κατανοήσουμε αυτή τη λέξη, γιατί δεν είναι μόνο για τη διακονία, αλλά για τη ζωή του κάθε πιστού. Αποκατάσταση. Και είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τι είναι αποκατάσταση από τη μεριά του Θεού. Με μια έννοια, αποκατάσταση είναι να πάρεις κάτι και να το γιατρέψεις. Κάτι που έχει βγει στο περιθώριο, κάτι που έχει καταντήσει άχρηστο. Αποκατάσταση είναι να το κάνεις ξανά, να είναι χρήσιμο. Να μπορεί κάτι ξανά να λειτουργήσει. Σαν να έχεις ένα μηχάνημα το οποίο σκούριασε, κάπου σκάλωσε και δεν μπορεί να δουλέψει καθόλου. Δεν θέλεις να το πετάξεις, αλλά θέλεις να το αποκαταστήσεις. Τι κάνεις? Αρχίζεις και εργάζεσαι σε αυτό μέχρι να το κάνεις να μπορεί ξανά να δουλέψει. Έστω και ίσως δεν είναι τέλειο, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει αποκατάσταση. Και θέλω να πω ότι ο Θεός θέλει να φέρει αποκατάσταση στη ζωή μας. Γιατί υπάρχουν περιοχές στη ζωή μας που έχουν σκαλώσει. Και ο Θεός θέλει να τις ξεσκαλώσει, θέλει να τις ελευθερώσει. Υπάρχουν περιοχές στην προσωπική ζωή, στη φυσική ζωή, και υπάρχουν περιοχές στην πνευματική ζωή και στη διακονία, που άνθρωποι του Θεού αισθάνονται ότι είναι σαν τα πράγματα να έχουν σταματήσει. Κάτι έχει πάει εκεί και αυτό που κάποτε λειτουργούσε τώρα δεν λειτουργεί. Κάποτε κάτι έρεε εδώ και τώρα δεν ρέει. Πρέπει να ξέρεις ότι ο Θεός δεν είναι Θεός που έρχεται εκεί που υπάρχουν προβλήματα και εμπόδια, έστω και χαρακτηριστικά, σημαντικά, κέρια. Δεν έρχεται με κρίση, αλλά ο Θεός έρχεται σαν ο Κύριος που αποκαθιστά, ο Θεός που φέρνει αποκατάσταση. Αυτό που κάνει ο Κύριος, έρχεται μέσα στη ζωή του ανθρώπου και το έργο του Αγίου Πνεύματος είναι να βρει αυτό που εμποδίζει και να το τραβήξει. Και η ζωή του ανθρώπου πάλι να προχωρήσει μπροστά. Ο τροχός της ζωής και της πίστης πάλι να κυλήσει μπροστά. Και οτιδήποτε υπήρχε πριν που το κράταγε. Μερικές φορές είναι μια σκέψη.
Πάρα πολλοί άνθρωποι του Θεού έχουν σταματήσει, έχουν σταματηθεί, έχουν εμποδιστεί. Όχι γιατί πραγματικά συνέβη και κάτι που τους σταμάτησε, αλλά η σκέψη ότι θα συμβεί τους σταμάτησε. Η απειλή ότι αυτό μπορεί να γίνει τους εμπόδισε. Κάτι ήρθε και φόλιασε μέσα στην καρδιά. Και εκεί που κάποτε ήταν μια ανοιχτή πόρτα για την ενέργεια του Αγίου Πνεύματος, ήρθε κάτι εκεί και πήρε αυτή τη θέση. Δημιούργησε ένα τέτοιο εμπόδιο και ένας άνθρωπος του Θεού, από εκεί που πρώτα ήταν ευλογημένος και χρησμένος, αρχίζει να κλείνεται στον εαυτό του, να δυσκολεύεται και όλα να σταματούν εκεί. Κάποτε υπήρχε δοξολογία στο στόμα του. Κάποτε υπήρχε οραματισμός στο στόμα του. Τώρα υπάρχει απελπισία, υπάρχει απογοήτευση. Δεν γίνεται τίποτα. Στο λέω εγώ. Δεν μπορεί αυτό, δεν μπορεί εκείνο. Η εποχή είναι δύσκολη, η κατάσταση, η κρίση. Γιατί κάτι υπάρχει. Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Θέλω να σου το πω σήμερα το πρωί. Ο Κύριος είναι Κύριος αποκατάστασης. Έρχεται μέσα στη ζωή των ανθρώπων και βρίσκει ποιο είναι το πρόβλημα, τι είναι αυτό που πρέπει απλά να το αφαιρέσουμε. Αλληλούια! Και όλα να λυθούν πάλι και ένας άνθρωπος του Θεού να βοτυχτεί πάλι μέσα στην ευλογία του Κυρίου. Δεν ξέρω τι γνώμη έχετε για την προφητική διακονία. Και υπάρχουν πολλές απόψεις για την προφητική διακονία. Πολλοί πιστεύουν ότι η προφητική διακονία είναι δυσάρεστη. Πιστεύουν πολλοί άνθρωποι. Γιατί θεωρούν ότι η προφητική διακονία βγάζει στην επιφάνεια την αμαρτία. Και είναι αλήθεια αυτό. Η προφητική διακονία βλέπει πράγματα που κάποιοι άλλοι δεν θα μπορούσαν να δουν. Αλλά θέλω να πω τι πιστεύω για την προφητική διακονία. Πιστεύω ότι η βασική της λειτουργία είναι μια πάρα πολύ γλυκιά και θεραπευτική λειτουργία στη ζωή των ανθρώπων. Γιατί πιστεύω ότι οι άνθρωποι του Θεού πολλές φορές είναι δεμένοι. Να σας πω με τι είναι δεμένοι οι άνθρωποι του Θεού. Δεν είναι με ισχυρά δεσμά. Οι άνθρωποι του Θεού είναι δεμένοι, έχουν τσιμπηθεί από το διάβολο με μικρά, πολύ μικρά αγκίστρια. Και έχουν σταματήσει. Ο διάβολος έχει καταφέρει και τους έχει πιάσει με μικρά αγκίστρια. Και δεν μπορούν να προχωρήσουν μπροστά, γιατί βασικά φοβόνται μη πονέσουν. Και δεν ξέρω αν ποτέ έχετε βρεθεί σε θέση κάποιος να έχει τσιμπηθεί από ένα αγκίστρι. Όσο το τραβάς να βγει, τόσο πονάς και καταστρέφεις. Ο τρόπος για να ελευθερωθείς είναι να συνεχίσεις την πορεία του κυκλικά, για να μπορέσει να βγει. Καταλαβαίνετε τι λέω? Και οι περισσότεροι άνθρωποι του Θεού δεν το θέλουμε αυτό. Και πάρα πολλοί άνθρωποι του Θεού έρχονται και σταματάνε την πνευματική του ζωή. Γιατί υπάρχει κάτι που αισθάνονται, αν λίγο πάω μπροστά θα πονέσω, κάτι θα τραβηχτεί στη ζωή μου. Θέλω να πω κάτι, δεν θα υπάρξει μεγάλη ζημιά. Απλά υπάρχει λόγω του πολιτισμού μας πολύ μεγάλος φόβος για τον πόνο. Δεν είμαι καθόλου υπέρ του πόνου. Άλλωστε πιστεύω δύσκολα να βρεις άντρα που να είναι υπέρ του πόνου. Αλλά θέλω να πω το εξής, ότι ένας άνθρωπος δεν μπορεί να προχωρήσει μπροστά αν ο φόβος για τον πόνο κυριαρχήσει στην ψυχή του. Ο διάβολος θα τον κρατάει υποχείριό του για όλη του τη ζωή. Πάντοτε θα υπάρχει ένα σημείο πίεσης. Πάντοτε θα υπάρχει ένα σημείο απειλής. Πάντοτε θα υπάρχει ένα σημείο που θα σε πονάει και ο διάβολος θα το σημειώνει αυτό. Τώρα η προφητική διακονία τι κάνει? Η προφητική διακονία μπορεί να διακρίνει αυτά τα αγκίστρια στη ζωή σου και έρχεται να στα βγάλει για να σε ελευθερώσει, να σε τραβήξει. Λίγο πονάει στην αρχή γιατί τον πήγεις, αισθάνεσαι ότι κάτι πηγαίνει πιο μέσα. Είναι σαν ο Θεός βάζει το δάχτυλό του ακριβώς εκεί που πονάς. Και ξέρεις, έχεις την εντύπωση ότι αυτό είναι κακό γιατί ο διάβολος βάζει το δάχτυλό του εκεί που πονάς. Και όταν ο διάβολος βάζει το δάχτυλό του εκεί που πονάς, κάνει χειρότερη την πληγή και κάνει μεγαλύτερη την ζημιά. Αλλά όταν ο Θεός βάλει το δάχτυλό του, τότε εκεί έρχεται θεραπεία και αποκατάσταση. Αλληλούια. Και η προφητική διακονία, το χρήσμα το προφητικό κάνει ακριβώς αυτό. Βρίσκει ποιο είναι το σημείο που σε έχει σκαλώσει. Και αν έρθει και το τραβήξει αυτό το σημείο, τότε όλα θα ελευθερωθούν. Θα αποκατασταθείς και θα ελευθερωθείς. Και ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Ο Θεός είναι Θεός που θέλει πάλι κάτι που έχει καταντήσει άχρηστο να γίνει χρήσιμο.
κάτι που κοντεύει να ξεραθεί, ο Θεός να το κάνει εύχριστο, να μπορεί να είναι ξανά μπροστά Του. Αυτό είναι το έργο του Πνεύματος του Θεού, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Η αποκατάσταση, έτσι όπως φαίνεται από το κομμάτι που διαβάσαμε, ή έτσι όπως φαίνεται από το Β Χρονικών 24-13, λέει το εξής: να, τι είναι αποκατάσταση. Αποκατάσταση είναι να πάρεις κάτι που έχει χαλάσει, που έχει χτυπηθεί, που έχει ακροτηριαστεί, που έχει φθαρεί, και να το επιστρέψεις στην προηγούμενη κατάστασή του. Στην αρχική του κατάσταση. Αυτό είναι αποκατάσταση. Κοιτάξτε στο κομμάτι που σας διάβασα τι λέει. Ξεκινάει με μία φράση από το εδάφιο 21 στον Ισαΐα στο πρώτο κεφάλαιο, και η φράση είναι η εξής: η πιστή πόλη. Και ο Κύριος λέει πώς η πιστή πόλη κατάντησε πόρνη. Άρα υπάρχει μια φθορά, υπάρχει μια καταστροφή, υπάρχει κάτι που έχει αλλάξει αυτό που ο Θεός είχε χτίσει. Και αρχίζει ο Θεός να μιλάει πώς όλα αυτά συνέβηκαν και τι υπάρχει μέσα σε αυτή την πόλη που από πιστή πόλη κατάντησε πόρνη. Και ο Κύριος τώρα λέει τι πρόκειται να κάνει, ώστε τι? Να ξανακάνει η πόλη αυτή που τώρα πια έχει γίνει πόρνη να ονομαστεί η πιστή πόλη. Να τι λέει ο Κύριος: θα σε αποκαταστήσω. Θα αποκαταστήσω τους άρχοντες σου. Θα αποκαθαρίσω τη σκουριά σου. Θα βγάλω τον κασίτερό σου. Θα κάνω το έργο μου πάνω σου και θα σε γυρίσω στην προηγούμενη κατάσταση. Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Αυτό πρέπει να το κρατήσεις καλά μέσα στην καρδιά σου. Τον Αύγουστο στην νεολαία είχαμε ένα ιδιαίτερο μάθημα, στο συνέδριο νεολαίας είχαμε ένα ιδιαίτερο μάθημα που πιστεύω ότι δεν είναι μόνο για μία στιγμή, ακούω κάτι αυτή την ώρα, ευλογούμε, οικοδομούμε, αλλά είναι κάτι που ο Θεός το χτίζει μέσα στην καρδιά μου και μου δίνει την εικόνα πώς πρέπει να κινηθώ πνευματικά. Και το όλο θέμα είναι το εξής: σκέψου τον εαυτό σου και αν μπορείς κατάγραψέ το. Σκέψου τον εαυτό σου στα καλύτερά σου. Το μυαλό σου να δουλεύει τέλεια. Η ψυχή σου να είναι στα φουλ, στα κόκκινα. Η ζωή σου να πηγαίνει καλά. Η σχέση σου με τον Κύριο να είναι ζωντανή. Η σχέση σου με τη γυναίκα σου ή με τον άντρα σου στα καλύτερά σας. Η σχέση σου με τα παιδιά σου, η δουλειά σου. Σκέψου τον εαυτό σου και κατάγραψέ τον στα καλύτερά σου. Μπορείς να το κάνεις αυτό? Έλα να ξυπνήσω λίγο τη μνήμη σου. Σκέψου τον εαυτό σου. Και όταν το σκεφτείς αυτό πρέπει να καταλάβεις κάτι. Εάν μπορέσεις να το καταγράψεις αυτό κάτω ή να το φέρεις μέσα στη συνείδησή σου, θα δεις ότι πολλά από αυτά έχουν φθαρεί στη ζωή σου. Πολλά από αυτά έχουν φθαρεί στη ζωή σου. Τώρα θα πρέπει να ξέρεις ότι το θέλημα του Θεού είναι πάντοτε να είσαι σε όλα στα καλύτερά σου. Και το σχέδιο του Κυρίου πάντοτε είναι να εργαστεί αποκατάσταση στη ζωή σου. Πολλές φορές η αποκατάσταση συγκρούεται στη ζωή των πιστών με τον συμβιβασμό. Πάρα πολλοί άνθρωποι του Θεού ψάχνουν τη Γραφή για να βρουν δικαιολογίες για την κατάστασή τους. Ξέρεις, συμβαίνει αυτό γιατί η Γραφή λέει έτσι. Ξέρεις, όχι, υπάρχει και αυτό το περιστατικό στη Γραφή και θα σου έλεγα μην ταυτίζεσαι με πρόσωπα που αναφέρονται στη Γραφή που δεν έζησαν πλήρως το θέλημα του Κυρίου. Που δεν έλαβαν πλήρως τις υποσχέσεις του Θεού, που δεν έζησαν τις μάχες του Κυρίου. Πρέπει και δεν γνώρισαν τις νίκες του Κυρίου. Μην τους βάζεις αφίσες στο δωμάτιό σου. Μην βάζεις τα ονόματα πάνω στην μπλούζα σου. Στη Γραφή υπάρχουν άνθρωποι του Θεού που ξεκίνησαν καλά, αλλά δεν τελείωσαν καλά. Και δεν πρέπει να οραματίζεσαι να είσαι ένας από αυτούς. Πρέπει να οραματίζεσαι να είσαι σαν τους ανθρώπους του Κυρίου που ξεκίνησαν καλά και τελείωσαν καλύτερα. Αλληλούια! Που υπηρέτησαν τη βουλή του Θεού στη γενιά τους, όπως ο Δαβίδ. Πρέπει να οραματίζεσαι ανθρώπους που περπάτησαν με τον Κύριο με ακεραιότητα. Που περπάτησαν στον Θεό και έκαναν αυτό που ο Θεός τους έδωσε να κάνουν. Δεν άφησαν τίποτα πίσω. Που δεν επέτρεψαν περιοχές της ζωής τους ο διάβολος να τις κατακτήσει και εκεί να χτίσει τα οχυρά του. Αν και άνθρωποι, αν και έκαναν λάθη, όμως έζησαν στη χάρη του Κυρίου με τέτοιο τρόπο όπου η αποκατάσταση του Θεού κυριάρχησε.
Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Και αυτό θα πρέπει να καταλάβεις. Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Ο Θεός δεν λέει, κοίταξε, θέλω να έρθω μέσα στη ζωή σου και αρκεί τα πράγματα να πηγαίνουν, να μην χάνονται. Να, όπως είπαμε πριν, αρκεί το μηχάνημα να δουλεύει. Είναι και αυτό σημαντικό. Αν δεν δουλεύει το μηχάνημα, να το κάνεις να δουλεύει είναι πολύ σημαντικό. Αλλά ο Θεός λέει, δεν μου φτάνει αυτό. Θέλω να το επιστρέψω, θέλω να το αποκαταστήσω στην πρώτη του κατάσταση. Αλληλούια. Μπορείς να το σκεφτείς αυτό? Σκέψου το λίγο, σε παρακαλώ. Πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι του Θεού που πρέπει να σκεφτούν το γάμο τους. Πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι του Θεού που πρέπει να σκεφτούν τη σχέση τους με τα παιδιά τους. Πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι του Θεού που πρέπει να σκεφτούν τη σχέση τους με τον Κύριο. Μήπως έχει χαθεί η μαλακότητα της καρδιάς σου, η ευαισθησία της καρδιάς σου μπροστά στον Θεό. Μήπως μπορείς να θυμηθείς κάποτε υπήρχε αμεσότητα στην κοινωνία μου με τον Κύριο. Αλληλούια. Αλλά τώρα έχει χαθεί. Μήπως μπορείς να πεις αυτό για τη ζωή σου? Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Ο Θεός θέλει να έρθει και να βγάλει στην επιφάνεια όπως ήταν στην αρχή. Θέλω να το επιστρέψω πίσω. Και ο Κύριος εργάζεται. Αλληλούια. Για να φέρει αποκατάσταση στη ζωή των ανθρώπων του. Ο διάβολος προσπαθεί να εδραιώσει και να εμβαθύνει το πρόβλημα. Να εδραιώσει και να εμβαθύνει το πρόβλημα. Αυτό εργάζεται ο διάβολος στη ζωή σου. Εργάζεται να χτίσει στην καρδιά σου και στο στόμα σου και να πεις, εμείς πια η σχέση μας δεν είναι και τόσο καλή. Αυτό περιμένει. Να μπεις κάτω από αυτή την εξουσία, αυτής της αποδοχής και αυτής της διακήρυξης. Και μετά δεν θα αρκεστείς το ρήγμα που είναι ανεκτό. Θα φέρει το ρήγμα ακόμη μεγαλύτερο. Θα προσπαθήσει να το κάνει να μην είναι ανεκτό. Και θα πρέπει να μάθεις να κινείσαι στον τρόπο που κινείται ο Θεός. Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Αλληλούια. Ο Θεός δεν λέει, τι πάθαμε, αμάν, πώς συνέβηκαν τα πράγματα, χάλια τα έκανες. Αλλά ο Κύριος λέει, εγώ θα έρθω εκεί, ακόμη και μέσα στο κέντρο της πορνείας σου. Θα έρθω και θα βάλω το δάχτυλό μου, θα έρθω και θα βάλω το χέρι μου και άκουσέ με, θα εργαστώ στη ζωή σου, θα καθαρίσω τη σκουριά σου, θα βγάλω τον κασίτερό σου, θα βγάλω από πάνω σου κάθε τι κακό, θα αποκαταστήσω τους άρχοντές σου και θα σε γυρίσω πίσω. Πώς ξεκίνησες από μένα? Μία πόλη πιστή. Θα σε γυρίσω πίσω ξανά μία πόλη πιστή. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Υπάρχουν άνθρωποι του Θεού που κάποτε ξεκίνησαν στα νιάτα τους ή στην εφηβεία τους να περπατούν με τον Κύριο και μετά όταν μπήκαν μέσα στη ζωή διάφορα πράγματα συνέβηκαν. Επιθυμίες και στόχοι μπήκαν που δεν ήταν από το Πνεύμα του Θεού. Ευκαιρίες δόθηκαν που δεν ήταν από τον Κύριο και καθώς τις ακολούθησαν αισθάνθηκαν ότι κερδίζουν τη ζωή, κερδίζουν την ευτυχία με το κόστος ότι σιγά σιγά και πολλές φορές όχι απότομα έχαναν τον Κύριο. Και όταν μπεις μέσα στη ζωή σπέρνεις τη σάρκα. Στην αρχή νομίζεις ποτέ δεν θα θερήσεις. Αλλά όλη η υπόθεση στην αμαρτία είναι η απόλαυση της στιγμής που την πράττεις. Αλλά υπάρχει ο θερισμός της αμαρτίας που είναι φθορά. Και όταν η ζωή αρχίζει και μπαίνει μέσα σε αυτά, αισθάνονται ξανά κάποτε ήμουνα ευλογημένος. Κάποτε η καρδιά μου ήταν στον Κύριο. Αλληλούια. Η Γραφή λέει για τον Άσο το γιο, είπε στο σπίτι του πατέρα μου. Εκεί τι μνήμες έχω, τραπέζια όμορφα, πλούσια, γεμάτα και τώρα εδώ μαζί με τους χήρους τρώω τα ξυλοκέρατα, τα άγρια χαρούπια. Σε τι κατάσταση έχω βρεθεί? Πίσω στο σπίτι του πατέρα μου. Και η Γραφή λέει στο 15ο κεφάλαιο του Λουκά ότι ο άσωτος Υιός σκέφτηκε να γυρίσει πίσω στον πατέρα του. Και όταν σκέφτηκε να γυρίσει πίσω είπε το εξής: θα πάω πίσω στο σπίτι του πατέρα μου. Ακόμη και το υπηρετικό προσωπικό τρώει ένα πλήρες γεύμα. Ενώ εγώ δεν έχω τι να φάω, τρώω το φαγητό των γουρουνιών που φροντίζω. Και είπε: θα πάω πίσω και θα πω, πατέρα, αμάρτησα στον ουρανό και μπροστά σου. Δεν είμαι άξιος να είμαι παιδί σου. Κάνε με ως ένα των μισθωτών σου. Αυτό σκέφτηκε, λέει η Γραφή. Αλληλούια. Αυτό σκέφτηκε. Σχέδιο Β. Το σχέδιο Α ήταν να είμαι παιδί του Θεού. Αλλά υπάρχει το σχέδιο Β. Να το σκέφτηκα. Τώρα τα έκανα μαντάρα. Θα πάω πίσω στο Θεό. Θα του πω: Κύριε, πόσο λυπάμαι. Εντάξει, δεν λέω να με ξανακάνεις
να ξαναλάβω όλα αυτά που είχα. Αλλά έστω σε μια αγωνία. Αλληλούια. Αυτό σκέφτηκε. Και ίσως σήμερα το πρωί αυτό να σκέφτεσαι κι εσύ. Αλλά η Γραφή λέει ότι πήγε στον πατέρα του και τι έκπληξη. Η Γραφή λέει ότι ο πατέρας τον είδε από μακριά, που σημαίνει ότι τον περίμενε. Και έτρεξε, κατέβηκε ο πατέρας και ήρθε το παιδί. Και άρχισε να μιλάει και να είπε, πατέρα, αμάρτησα στον ουρανό και μπροστά σου. Και στο γεγονός της ιστορίας που ανέφερε ο Κύριος δεν υπάρχει συνέχεια των λόγων. Δεν λέει δεν είμαι άξιος να γίνω παιδί σου, κάνε εμένα τον μισθωτόν σου. Γιατί εκεί ο πατέρας επεμβαίνει και τον παίρνει στην αγκαλιά του, λέει η Γραφή. Και φωνάζει και λέει, φέρτε το δαχτυλίδι, σφάξτε το μοσχάρι το σιτευτό, φέρτε τα ρούχα, αρχίστε τη γιορτή. Γιατί ο γιος μου αμαρτωλός ήταν και επέστρεψε, νεκρός ήταν και ξανάζησε. Και ξαναπαίρνει την ίδια θέση. Αποκατάσταση. Το σχέδιο του Θεού είναι αποκατάσταση. Τι σημαίνει αυτό? Στην πρώτη θέση που ήσουνα, σε αυτή τη θέση να σε αποκαταστήσει ο Κύριος, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Σε αυτή τη θέση θέλει να σε φέρει ο Θεός. Τι είναι αυτό που έχει χαθεί? Ο Κύριος θέλει να το αποκαταστήσει στη ζωή σου. Τι είναι αυτό που έχει φθαρεί? Αλληλούια. Να σας πω κάτι που έχει φθαρεί στη ζωή όλων των πιστών. Η αγάπη. Θυμάμαι μια αδελφή, ευλογημένη να είναι. Μου λέει, αδελφέ μου, αγαπώ όλο τον κόσμο και κυρίως τους πιστούς. Τους αγαπώ έτσι όπως δεν τους αγαπάει κανένας πιστός, μου λέει, σε διαβεβαιώ. Και εγώ ησύχασα εκείνη την ώρα. Και μου λέει το εξής μετά. Μόνο αυτήν δεν θέλω να βλέπω. Και ήταν μια συγγένεισά της, πιστή μέσα στην εκκλησία. Όταν ξεκινάς στον Κύριο η αγάπη, αλληλούια, θες να αγκαλιάσεις όλο τον κόσμο. Η αγάπη του Θεού έχει έρθει μέσα στην καρδιά σου και κάπως αισθάνεσαι ότι είναι να χυθεί και παντού. Αλλά μετά μέσα από τις σχέσεις η αγάπη φθήρεται. Δεν είναι έτσι? Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Ο Θεός αποκαθιστά κάθε τι που έχει φθαρεί στη ζωή μας. Κάθε τι που έχει καταστραφεί στη ζωή μας. Και θέλω να σας πω κάτι και ακούστε με παρακαλώ. Αποκατάσταση είναι κάτι που είναι χαλασμένο, να το φτιάξεις και να λειτουργεί πάλι. Αποκατάσταση είναι κάτι που έχει μια μορφή αρχική και έχει φθαρεί, έχει χαλάσει, να το επιστρέψεις στην αρχική του μορφή. Αλλά θέλω να πω κάτι για την αποκατάσταση του Κυρίου. Έχει σημασία να καταλάβεις ποια είναι η αρχική μορφή για το Θεό. Για σένα και για μένα είναι αυτό που ζήσαμε. Για τον Θεό είναι αυτό που μας κάλεσε να είμαστε. Είσαι μαζί μου? Πρέπει να καταλάβεις κάτι για τον Κύριο. Για τον Θεό η αρχική κατάσταση δεν είναι αυτή που έζησες ακόμη και εσύ στα καλύτερά σου. Δεν είναι το ανώτερο του Θεού. Αλλά αυτό που ο Θεός σε έφτιαξε μέσα στη δόξα Του και σε κάλεσε να γίνεις. Αυτή είναι η εικόνα που ο Θεός θέλει να αποκαταστήσει στη ζωή σου. Με αυτή την έννοια, αποκατάσταση από τον Θεό υπάρχει, ακόμη και όταν όλα στη ζωή σου πηγαίνουν καλά. Ο Θεός έχει αποκατάσταση, γιατί θέλει να ολοκληρώσει την εικόνα του καλέσματός Του πάνω σου. Πολύ περισσότερο αν υπάρχουν προβλήματα, αν υπάρχουν καταστροφές, ο Θεός θέλει να φέρει αποκατάσταση. Τι κάνει ο Κύριος? Θέλει να έρθει μέσα στη ζωή σου και να επιστρέψει τα πράγματα πίσω. Υπάρχουν λόγοι και αιτίες που μπορεί να είναι φανερές στη συνείδησή σου. Γιατί έπραξα αυτό και γιατί συνέβη και εκείνο. Πώς έζησα αυτό και μετά ήρθε το άλλο. Επέτρεψα αυτό και έγινε εκείνο. Όλους αυτούς τους λόγους και τις αιτίες ο Κύριος θέλει να έρθει με το Άγιο Πνεύμα να εργαστεί στη ζωή σου, να τους αναιρέσει, να τις αναιρέσει και να σε ελευθερώσει από αυτό που υπήρξε στο παρελθόν και να σε επιστρέψει πίσω στο να είσαι ελεύθερος μέσα στα σχέδιά Του, να φανερώσει τη δόξα του Υιού Του σε σένα και να φανερώσει τη δόξα του Υιού Του με εσένα. Αυτό κάνει ο Κύριος. Δεν ξέρω πού βρίσκεσαι σήμερα το πρωί, αλλά ο Θεός έχει μια τρομερή επιθυμία να σε αποκαταστήσει. Ο Θεός έχει μια τρομερή επιθυμία να πνεύσει τη ζωή Του και τη δόξα Του σε σένα
και να σε στήσει και να σε παρουσιάσει με αυτό που από την αρχή, πριν ακόμη εσύ γεννηθείς, προσδιορίσε για τη δική σου τη ζωή. Είναι όπως μιλάει στον προφήτη Ιερεμία και του λέει: από τότε που ήσουν στην κοιλιά της μητέρας σου, σε κατέστησα προφήτη. Από εκείνη τη στιγμή σε αγίασα και σε ξεχώρισα. Υπήρχαν διάφορα πράγματα στη ζωή του Ιερεμία. Μπορούσε να πει: μα Κύριε, δεν είμαι μεγάλος, είμαι παιδί. Πώς μπορώ να τα κάνω όλα αυτά? Και ο Θεός του είπε: μην ξαναπείς ότι είσαι παιδί. Δεν θα το ξαναπείς ποτέ. Γιατί εγώ αυτό που κάλεσα στη ζωή σου, αυτό θα εκπληρώσω. Θα είμαι μαζί σου. Δεν θα σε αφήσω ποτέ να βρεθείς σε αμηχανία μπροστά σε κανέναν άνθρωπο που θα σταθείς. Δεν θα χάσεις τα λόγια σου. Δεν θα σταθείς στην εξουσία κάποιον. Πάντοτε θα είμαι εγώ εκεί. Αυτό είναι το έργο του Κυρίου. Ποια είναι το κάλεσμα του Κυρίου? Όταν πίστεψες στον Κύριο, είναι πολύ πιθανό η μαρτυρία του Πνεύματος να ήρθε μέσα στην καρδιά σου και ο Θεός να σου έδειξε το κάλεσμά Του. Αλληλούια. Αν χρειάζεται κάτι στη ζωή σου και αν ο Θεός θέλει οπωσδήποτε να το κάνει, είναι η αποκατάσταση του οραματισμού Του για σένα. Αλληλούια. Η αποκατάσταση του οραματισμού του Κυρίου μέσα στην καρδιά σου για σένα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για τον Θεό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ο συμβιβασμός του οραματισμού σου είναι το ανώτερο κομμάτι της πίστης σου. Ποτέ δεν θα πιστέψεις κάτι περισσότερο από τον οραματισμό σου για σένα. Στο μέτρο που έχει συμβιβαστεί, μέσα σε αυτόν τον παρονομαστή θα ζήσεις. Ποτέ δεν θα τον ξεπεράσεις. Ακόμη και αυτό που θα ζητήσεις, το τι θα ζητήσεις από τον Κύριο, τι θα ζητήσεις, είναι περιορισμένο στο συμβιβασμό σου. Ποια είναι η εικόνα σου που έχεις από τον Θεό? Ποιος νομίζεις ότι ο Κύριος θέλει να είσαι? Σε ποια θέση έχεις βρεθεί πια? Ποτέ δεν πρόκειται να πας παραπάνω. Ποτέ. Και όταν ο Κύριος σου πει ζήτα μου ό,τι θέλεις, ξέρεις τι θα ζητήσεις? Μέχρι το όριο του οραματισμού σου. Ποτέ δεν θα ζητήσεις κάτι παραπάνω. Αφού αυτός είναι ο οραματισμός, η μαρτυρία που έχεις για τον εαυτό σου. Αυτό ο Θεός θέλει να το αποκαταστήσει. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Στη Γραφή υπάρχει το περιστατικό του Μωυσή. Θυμάστε τον Μωυσή? Ο Θεός του έλεγε σε καλό, έλα στο έργο. Και εκείνος είχε χάσει πια τον οραματισμό για τον εαυτό του. Και λέει, εγώ αποκλείεται. Βρες κάποιον άλλο. Εγώ είμαι έτσι. Εγώ είμαι αλλιώς. Εγώ είμαι βραδίγλωσσος. Κάποιον άλλον. Δεν πάει. Κάποτε ήμουνα full. Τώρα με όλα αυτά που έγιναν, κάποιον άλλον. Και ο Θεός λέει, δεν σέβομαι τους φόβους σου. Δεν σέβομαι τις αδυναμίες σου. Δεν σέβομαι τις πληγές σου. Τον είχαν πληγώσει, η αντίδραση των ανθρώπων του λαού του τον είχε πληγώσει και είχε μαζευτεί. Και ο Θεός λέει, δεν το σέβομαι. Το κάλεσμα που έχω για σένα θέλω να το βγάλω στην επιφάνεια. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Αλληλούια. Ο Κύριος είναι Θεός αποκατάστασης. Θέλει να αποκαταστήσει την εικόνα της δόξας που έχει για σένα. Να την αποκαταστήσει σε σένα. Αυτή η εικόνα να μην μείνει ένα όραμα, αλλά να γίνει ζωή, να γίνει ευλογία, να γίνει διακονία. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Και πρέπει να αφήσεις τον Θεό να εργαστεί στην καρδιά σου τη διακονία της αποκατάστασης που ο Κύριος έχει για τη ζωή σου. Την εικόνα της αποκατάστασης ο Κύριος να την εκπληρώσει στη ζωή σου, γιατί αυτό θέλει ο Θεός. Αυτός είναι ο λόγος που ο Κύριος συντρίβει την καρδιά μας, για να την ξαναστήσει στην εικόνα και στη μορφή που Εκείνος θέλει. Αλληλούια. Δεν είναι θαυμαστό να ξέρεις ότι ο Θεός ποτέ δεν κάνει πίσω? Δεν είναι θαυμαστό? Και πρέπει να ξέρεις από τη μεριά σου, πρέπει να μάθεις να στέκεσαι στη διακονία της αποκατάστασης του Θεού. Θα αναφερθώ σε ένα σημείο που θα ήθελα, δεν χρειάζεται να το διαβάσω ολόκληρο, αλλά αυτό το σημείο θα ήθελα να το κρατήσετε και να το μελετήσετε και να το σκέφτεστε. Πιστεύω ότι ένας άνθρωπος του Θεού πρέπει να το σκέφτεται σε όλες τις υποθέσεις της σχέσης του με τον Κύριο. Η Γραφή λέει ότι ο Ελισέ πρόκειτο να πεθάνει, αρρώστησε με την αρρώστια με την οποία θα πέθαινε. Αλληλούια. Είναι στο 13ο κεφάλαιο στη Β' Βασιλέων. Και όταν έγινε αυτό, ο Ελισέ φώναξε τον βασιλιά και του είπε, πάρε τόξο και βέλη. Το βασιλιά Ιωάς, ο οποίος έκλαιγε μπροστά του και του έλεγε, πατέρα μου, άμαξα του Ισραήλ και υπηκό του. Και ο Ελισέ του λέει, πάρε τόξο και βέλη. Και τα πήρε
Και λέει στον βασιλιά του Ισραήλ, βάλε το χέρι σου επάνω στο τόξο. Και έβαλε το χέρι του και ο Ελισέ έβαλε τα χέρια του πάνω στον βασιλιά. Ο βασιλιάς πήρε το τόξο, το βέλος και το τόξο. Θα σας πω κάτι που δεν το λέει η Γραφή, αλλά λένε ότι ένα αληθινό τόξο δεν μπορείς ποτέ να το τεντώσεις με λυγισμένο αυτό το χέρι. Πρέπει να το κρατήσεις εκεί και με αυτό το χέρι τραβάς. Αυτό είναι δωρεάν που σας είπα. Ο βασιλιάς έβαλε τα χέρια του πάνω στο τόξο και ο άρρωστος ετοιμοθάνατος Ελισέ έβαλε τα χέρια του, δεν μπορούσε και μόνος του να το κάνει, έβαλε τα χέρια του πάνω στα χέρια του βασιλιά. Και του λέει του βασιλιά, ρίξε το βέλος. Και ο βασιλιάς έριξε το βέλος. Και όταν έριξε το βέλος, ο Ελισέ είπε το εξής: το βέλος της σωτηρίας του Κυρίου και το βέλος της σωτηρίας από τους Συρίους. Μια διακήρυξη με βάση κάτω από την ενέργεια του χρίσματος του Θεού. Ένας λόγος διακήρυξης, ένας λόγος πίστης ήρθε κάτω από το χρίσμα του Θεού. Έβαλε τα χέρια του, του είπε ρίξε το βέλος και εκείνος έριξε το βέλος. Και όταν έριξε το βέλος, ο προφήτης προφήτευσε κάτι που ήταν μια διακήρυξη. Στην πραγματικότητα ήταν σαν να είπε, άνοιξε μια πόρτα από τον ουρανό. Ένας χώρος, μια χάρη εξουσίας ήρθε από τον Θεό, κάτω από το χρίσμα αυτού του ανθρώπου πάνω στον βασιλιά. Είχε βάλει τα χέρια του πάνω στα χέρια του. Του είπε τόξευσε και τόξευσε και μετά διακήρυξε. Αυτό το βέλος είναι το βέλος της νίκης. Το βέλος της νίκης, της απελευθέρωσης από τους Συρίους. Και μετά τον αφήνει το βασιλιά και του λέει, πάρε τώρα το βέλος και το τόξο και τα βέλη και ρίξε. Και ο βασιλιάς πήρε και έριξε. 1, 2, 3. Και είπε, εντάξει. Και ο προφήτης οργίστηκε. Θύμωσε μαζί του. Του είπε, τι σου είπα? Σου είπα αυτό είναι η νίκη πάνω στους Συρίους, η απελευθέρωση. Και εσύ το έκανες μόνο 3 φορές. Δεν θα έχεις ολοκληρωτική απελευθέρωση από τους Συρίους. Θα νικήσεις 3 φορές, αλλά μέχρι εκεί. Δεν θα ελευθερωθείς ολοκληρωτικά. Έπρεπε να το κάνεις 5-6 φορές. Διπλάσιες φορές έπρεπε να το κάνεις. Σου είπα, είναι το βέλος της νίκης. Πάρε αυτό το μήνυμα, κράτησέ το μέσα στην καρδιά σου. Αλληλούια. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πολλές φορές έρχεται από τον Θεό ένας χώρος εξουσίας. Έρχεται από τον Θεό, μέσα από τη χάρη Του, είναι σαν ο Θεός σου δίνει τη νίκη. Αλλά άκουσέ με, το πόσο νίκη θα βιώσεις εξαρτάται από εσένα, πόσο θα δοθείς μέσα σε αυτήν. Ο Ελισέ, είχε μεγάλη παρησία να μπορεί να το πει αυτό. Είναι το πρόσωπο που αν πας στα πρώτα κεφάλαια της Β' Βασιλέων, είναι το πρόσωπο που ήταν μαζί με τον Ηλία. Ξέρεις πως κέρδισε το χρίσμα του? Το χρίσμα του το κέρδισε περπατώντας μαζί με τον Ηλία μέχρι το τέλος. Ο Ηλίας του είπε, κάτσε εδώ. Αποκλείεται, θα έρθω μαζί σου. Μα κάτσε εδώ. Όχι, θα έρθω μαζί σου. Και παρακάτω, μα ησύχασε εδώ, θα έρθω μαζί σου, θα έρθω μαζί σου. Πέρασαν και τον Ιορδάνη, έφτασαν στο σημείο που ο Θεός θα άρπαζε τον Ηλία. Και του είπε, ωραία, τώρα τι θέλεις? Του είπε, διπλάσια μερίδα από το χρίσμα σου. Αλληλούια. Το χρίσμα του Θεού ήρθε στη ζωή του. Το χρίσμα του Θεού ήταν πάνω στον προφήτη Ηλία. Και αυτό το πνεύμα, αυτό το ιδιαίτερο χρίσμα ήρθε πάνω στον προφήτη Ελισέ. Και το κέρδισε με αυτόν τον τρόπο. Μπήκε ολοκληρωτικά σε αυτή τη χάρη που ο Θεός είχε απελευθερώσει. Και τώρα μιλάει στο βασιλιά και του λέει, βασιλιά, αυτό είναι νίκη. Θέλω να σε ρωτήσω, εάν ο Θεός σου έδινε στα χέρια σου ένα τόξο με βέλη και σου έλεγε, αυτό το βέλος είναι η νίκη της ζωής σου, πόσα βέλη θα έριχνες? Θέλω να σε ρωτήσω σήμερα το πρωί, εάν ο Θεός σου έφερε στα χέρια σου ένα τόξο και βέλη και σου έλεγε, αυτά τα βέλη είναι η αποκατάστασή σου, πόσα βέλη θα έριχνες? Δουλεύει. Τιν. Αυτό θα ήταν όλο. Και θα έμπαινες μέσα. Ένα σημείο εξουσίας και νίκης από τον Θεό. Τι θα έκανες? Σε προτρέπω σήμερα το πρωί να μπεις κάτω από την εξουσία του Λόγου του Θεού. Πιστεύω ότι υπάρχει ένας λόγος που έρχεται από το θρόνο του Θεού. Αποκατάσταση. Αλληλούια. Θέλω να σε ρωτήσω σήμερα το πρωί. Θα βραχείς? Θα περπατήσεις? Ή θα βουτήξεις μέσα στην αποκατάσταση?
τι θα κάνεις? Η Γραφή λέει ότι ο Θεός πήρε τον Ιεζεκιήλ και του έδειξε εκεί το ποτάμι της ζωής. Στην αρχή ήταν μέχρι εδώ, έβαλε ίσα το πόδι του μέσα. Μετά πήγε στα γόνατα, μετά πήγε στη μέση. Μετά το νερό άρχισε να τον σηκώνει. Αν αφινόταν, το νερό θα τον έπαιρνε. Το νερό αυτό δεν ήταν στάσιμο, είχε μια πορεία. Αλληλούια. Θέλω να σε ρωτήσω σήμερα το πρωί, θα άφηνες το νερό του Θεού να σε πάρει? Αυτό είναι το σημείο. Θα βούταγες μέσα στην κίνηση του Θεού. Πίστη. Θέλεις να μιλήσουμε για πίστη? Να ποια είναι η πίστη. Διαπίστεως ο Αβραάμ άφησε την Ουρ των Χαλδαίων, μην γνωρίζοντας που πηγαίνει. Μόνο ένα πράγμα ήξερε. Με ποιον πήγαινε. Όχι πού πήγαινε. Αλληλούια. Αποκατάσταση. Ο Θεός θέλει να φέρει αποκατάσταση. Θα ήθελα να το διακηρύξω αυτό στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αποκατάσταση στην πνευματική σου ζωή. Αλληλούια. Ίσως κάποιοι χρειάζονται να βάλουν τα χέρια τους στο κεφάλι τους ή δεν ξέρω σε ποιο άλλο σημείο στο σώμα τους και να δεχτούν αυτό το λόγο. Αποκατάσταση στην υγεία σου. Αποκατάσταση στην ψυχολογική σου κατάσταση. Χρειάζεται αποκατάσταση από τον Κύριο. Αποκατάσταση στον τρόπο που δουλεύει το μυαλό σου. Αποκατάσταση στη μνήμη σου. Αποκατάσταση. Δόξα στο όνομα του Κυρίου Ιησού. Χρειάζεται να βάλεις τα χέρια σου πάνω στο κεφάλι σου και να διακηρύξεις αυτό το λόγο. Αποκατάσταση στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αποκατάσταση. Ο Κύριος να φέρει αποκατάσταση στη ζωή σου. Ίσως χρειάζεται να πιάσεις τη βέρα σου και να πεις αποκατάσταση στο στεφάνι μου. Αποκατάσταση. Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Κάποτε η καρδιά μου χτύπαγε. Τώρα η καρδιά μου μαζεύεται. Ο Θεός θέλει να φέρει αποκατάσταση. Έκανα ένα λάθος πριν. Δεν μπορείς να πιάσεις τη βέρα σου. Μπορείς να πιάσεις τη βέρα της γυναίκας σου. Η βέρα αυτή που φοράω λέει μέσα λέει ένα κουτάτζι. Είναι της γυναίκας μου. Η δικιά μου η βέρα είναι στα δικά της τα χέρια. Αμήν. Δόξα στον Κύριο. Έτσι μπορείς να πιάσεις τη βέρα στο χέρι σου και να πεις αποκατάσταση. Υπάρχουν, πιστεύω, για τους ανθρώπους του Θεού. Υπάρχουν πολλές φορές χτυπημένες η σχέση τους με τα ίδια τους τα παιδιά. Και καμιά φορά οι γονείς πρέπει να ενώσουν τα χέρια τους. Και δεν ξέρω αν είναι εύκολο ή είναι το πιο συμφέρον στην παρουσία των παιδιών. Αλλά κάποια στιγμή για τα παιδιά τους πρέπει να φωνάξουν για τα παιδιά τους και για τη σχέση τους μαζί τους. Αποκατάσταση στο όνομα του Ιησού Χριστού. Όπου ο διάβολος έχει φέρει σκουριά, χρειάζεται να έρθει αποκατάσταση από τον Κύριο. Και κυρίως αποκατάσταση της εικόνας που έχεις για τον εαυτό σου μπροστά στον Θεό. Ποιος είσαι, τι έχεις, τι μπορείς να κάνεις. Αυτό χρειάζεται αποκατάσταση από τον ουρανό. Η αποκατάσταση του Θεού να έρθει πάνω σου. Η δόξα του Θεού να φανεί ξανά στη ζωή σου. Τι σημαίνει αποκατάσταση? Σημαίνει να αφήσεις το Άγιο Πνεύμα να σε μάθει να βάλεις ξανά τα όπλα πάνω σου, να τα πάρεις πάνω σου, να σου ψιθυρίσει είσαι πολεμιστής εσύ. Σημαίνει να αφήσεις το Άγιο Πνεύμα να σε κάνει ή να το αφήσεις να γυαλίσει τη στολή σου. Να μπορείς να σταθείς και να πεις ναι, είμαι ένας άνθρωπος του Κυρίου. Αποκατάσταση. Ο Θεός είναι Θεός αποκατάστασης. Αλληλούια. Και υπάρχει αποκατάσταση στις σχέσεις. Υπάρχει αποκατάσταση στην ακεραιότητα. Ο Θεός θέλει να εργαστεί στη ζωή σου. Κάποτε ήσουν ακέραιος. Μήπως μπορείς να θυμηθείς? Κάποτε δεν έλεγες ψέματα. Μήπως μπορείς να το θυμηθείς αυτό? Θέλω να σου πω τι λέει ο Θεός γι' αυτό. Αποκατάσταση. Κάποτε δεν κοίταγες το άλλο φύλο με τον τρόπο που το κοιτάς. Ο Θεός θέλει να φέρει στη ζωή σου αποκατάσταση. Κάποτε δεν σκεφτόσουν για τους ανθρώπους με τον τρόπο που σκέφτεσαι. Ο Θεός θέλει να φέρει στη ζωή σου αποκατάσταση. Ο Χριστός είπε, εάν δεν επιστρέψετε να γίνετε σαν τα παιδιά, δεν θα μπορείτε να μπείτε μέσα στη Βασιλεία. Δεν μπορείτε να ζήσετε τα πράγματα της Βασιλείας του Θεού, αν δεν επιστρέψετε πίσω σαν τα παιδιά. Χρειάζεσαι αποκατάσταση πάνω στη ζωή σου. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Μπορεί να χρειάζεται αποκατάσταση η πίστη σου. Η πίστη σου. Μπορεί να χρειάζεται αποκατάσταση η ζωή της προσευχής σου. Μπορεί να χρειάζεται αποκατάσταση η μαρτυρία σου στους ανθρώπους. Κάποτε μαρτυρούσα τον Κύριο. Ήμουνα μια ζωντανή μαρτυρία όπου αν βρισκόμουν. Τώρα είμαι μέσα στις υποθέσεις μου.
Αποκατάσταση έχει ο Θεός για σένα. Χρειάζεται αποκατάσταση στην αγάπη των αδελφών, στη σχέση σου με τους άλλους ανθρώπους. Χρειάζεται αποκατάσταση στην υπηρεσία σου στον Κύριο. Κάποτε ήθελα να υπηρετήσω τον Κύριο. Μετά μπήκα μέσα στις υποθέσεις της ζωής. Όλα έσβησαν. Αποκατάσταση. Αλληλούια. Αποκατάσταση στις αντιδράσεις σας. Με κοιτάτε σαν να είμαι παγωμένη εικόνα. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Αλλά έχει τόσο μεγάλη σημασία αυτό για να το λάβεις μέσα στην καρδιά σου. Και για να μπεις μέσα στην αποκατάσταση του Θεού υπάρχουν διάφορες περιοχές. Θέλω να πω μια περιοχή που θα σε βάλει μέσα στην αποκατάσταση του Θεού. Είναι η προσωπική σου μετάνοια που έρχεται από την κατά Θεό λύπη. Και θα φέρεις τον εαυτό σου με μετάνοια μπροστά στον Κύριο. Γιατί δέχτηκα αυτό, γιατί έπραξα έτσι, γιατί συμφώνησα εκεί, γιατί άρχισα να μιλάω έτσι, γιατί στη ζωή μου πήρα αυτή την απόφαση. Κύριε, έρχομαι μπροστά σου με μετάνοια. Η μετάνοια σε βάζει μέσα στη διακονία της αποκατάστασης του Θεού. Αν έρθεις στον Κύριο με μετάνοια, δεν θα του πεις, δεν θα είναι σαν να συμφωνήσεις να σε καταστρέψει. Θα του δώσεις το δικαίωμα να σε αποκαταστήσει. Αλληλούια. Η αλήθεια μπροστά στον Θεό δεν καταστρέφει, αλλά ευλογεί. Στο 5ο κεφάλαιο, στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο, η Γραφή λέει ότι ο Θεός χρησιμοποίησε τον Πέτρο. Δεν ήταν ακόμη Απόστολος. Πήρε το καΐκι του, δίδαξε τα πλήθη και μετά του είπε: ρίξε τα δίχτυα σου. Κύριε, όλο το βράδυ πιάσαμε. Δεν πιάσαμε τίποτα, αλλά στο λόγο σου θα το κάνω. Έριξαν τα δίχτυα και γέμισαν με ψάρια. Κατάλαβε, αυτός δεν είναι απλά ένας δάσκαλος στο Ισραήλ. Υπήρχαν πολλοί. Δεν είναι απλά ένας δάσκαλος. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι ο Θεός μαζί του. Γονάτισε μπροστά του και του είπε: φύγε από το καράβι μου. Είμαι άνθρωπος αμαρτωλός. Και είναι σαν να φοβάσαι ότι ο Κύριος θα του πει: αμαρτωλός και μπήκα στο καράβι σου, έπρεπε να μου το πεις από την αρχή. Αλλά ο Κύριος δεν του είπε καθόλου αυτό. Του είπε: μη φοβάσαι. Θα σε μάθω να ψαρεύεις ανθρώπους. Είναι σαν να λέει το εξής. Το απλοποιώ και το μεταφράζω και το απλοποιώ. Το ήξερα πάντοτε ότι είσαι αμαρτωλός. Αλλά ο σκοπός μου είναι να σε κάνω ένα Απόστολο που να κερδίζεις ψυχές στο όνομά μου. Αποκατάσταση. Η μετάνοια, η αναγνώριση της αλήθειας δίνει δικαίωμα στον Θεό να εργαστεί τη διακονία της αποκατάστασης πάνω σου. Μην φέρνεις στον Κύριο μια βιαστική μετάνοια, μια γρήγορη. Να, θα κάνεις αυτό, θα πεις εκείνο και όλα τέρμα. Αλλά πρέπει να ανοίξεις τον εαυτό σου στον Κύριο και να εξομολογηθείς αλήθεια το πώς είσαι και που στέκεσαι. Και ο Κύριος θα το πάρει και θα το χρησιμοποιήσει για να αρχίσει να πνέει τους λόγους της αλήθειας και της ζωής μέσα στην καρδιά σου. Δόξα στο όνομα του Κυρίου μας. Αντίσταση στο διάβολο. Νούμερο 2. Μην δέχεσαι την καταστροφή της ζωής σου. Μη συμφωνείς με ό,τι συμβαίνει. Μη θεολογείς ότι είναι θέλημα του Θεού. Μην το πιστεύεις αυτό. Πρέπει να μάθεις να αντιστέκεσαι στο διάβολο. Ο διάβολος θα προσπαθήσει να χτυπήσει τη ζωή σου και να την κρεμίσει. Και μην δέχεσαι τη φθορά πάνω στη ζωή σου. Πρέπει να μάθεις να αντιστέκεσαι στο διάβολο. Η Γραφή λέει ότι πρέπει να αντισταθούμε στην ημέρα την πονηρή. Όχι να το βάλουμε στα πόδια. Ούτε να πούμε σφάξε μου, πασά μου να γιάσω. Πολλοί πιστοί νομίζουν ότι έτσι θα αγιαστούν. Αν αφήσουν το διάβολο να τους βαράει, θα αγιαστούν. Αλλά αγιασμός είναι να μένεις στο κάλεσμα του Κυρίου και μάθε να αντιστέκεσαι στο διάβολο. Ο διάβολος είναι ένας εχθρός που δεν είναι στο θέλημα του Θεού όταν σε χτυπήσει να του γυρίσεις και το άλλο μάγουλο. Είναι να μην τον αφήσεις να σε χτυπήσει ποτέ και να μάθεις να είσαι γεμάτος με τον Κύριο μέχρι εσύ να τον χτυπήσεις με το μαχαίρι του Πνεύματος. Αλληλούια, που είναι ο λόγος του Θεού, το ρήμα του Χριστού. Μάθε να αντιστέκεσαι στο διάβολο. Όταν βλέπεις πράγματα να καταστρέφονται στη ζωή σου, όταν βλέπεις πράγματα να καταστρέφονται στο γάμο σου, μη στρέφεσαι ενάντια στη γυναίκα σου ή ενάντια στον άντρα σου. Μη συμφωνείς με το διάβολο, αλλά άρχισε να προσεύχεσαι στο όνομα του Ιησού Χριστού. Μην δέχεσαι αυτό που ο διάβολος κάνει. Δεν πρέπει να συμφωνήσεις ποτέ. Εάν βλέπεις τα παιδιά σου να ξεφεύγουν, ποτέ μη συμφωνείς με αυτό που γίνεται. Μη λες τι να κάνουμε. Θα πρέπει να στέκεσαι και να προσεύχεσαι στο όνομα του Ιησού Χριστού. Μου χάρισες αυτά τα παιδιά για να είναι ευλογημένα από σένα. Για να περπατήσουν στον δρόμο το δικό σου. Για να ακολουθήσουν στα βήματά μου μαζί σου.
Και δεν θα γυρίζεις ποτέ πίσω. Πρέπει να μάθεις να αντιστέκεσαι στον εχθρό. Αποκατάσταση έχει ο Κύριος. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Έχω την εντύπωση ότι η φωνή μου δεν φτάνει με τον τρόπο που πρέπει στον καθέναν από εσάς. Γι' αυτό θέλω μια μικρή βοήθεια. Στην παλιά εποχή υπήρχαν τα φερέφωνα. Ξέρετε, ήταν τα φερέφωνα. Κάποιος μιλούσε εδώ, αλλά δεν υπήρχαν μεγάφωνα. Και είχε τους δικούς του σε μια απόσταση και ό,τι έλεγε, οι δικοί του το άκουγαν και το φώναζαν παρακάτω. Και μπορούσε με τους κύκλους των φερεφώνων να μιλάει σε χιλιάδες ανθρώπους χωρίς μεγάφωνα. Αλληλούια. Σήμερα το πρωί θα ήθελα να παίξετε αυτό το ρόλο. Γύρνα στο διπλανό σου και πες του: ο Θεός έχει για σένα αποκατάσταση. Αλληλούια. Ο Θεός έχει για σένα αποκατάσταση. Αλληλούια. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αλληλούια. Θα ονομαστείς ξανά η πιστή πόλη. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Όσα κλέψει ο κλέφτης 7 φορές πρέπει να τα φέρει πίσω. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ο Κύριος έχει για σένα αποκατάσταση. Το Πνεύμα του Θεού θέλει να εργαστεί στην καρδιά σου και να χτίσει μέσα σου αυτό που ο Θεός θέλει να κάνεις. Δεν θέλει να είσαι ο Θεός μια ανοχήρωτη πόλη. Πάρα πολύ πιστοί είναι ανοχήρωτη πόλη. Αφήνουν να μπαίνει και να βγαίνει όποιος θέλει. Ό,τι αν συμβεί στη ζωή. Σε προσβάλλει κάποιος, προσβάλλεσαι. Κάνεις 6 μήνες πώς το λέμε, να recover. Να συνέλθεις, να αποκατασταθείς. Πού είναι ο Γιάννης να με βοηθήσει? Σου λέει κάποιος μία κουβέντα, σου λέει μην το κάνεις έτσι, κάνε το αλλιώς. Και δεν μπορείς να κρατήσεις την άποψή σου, να πεις όχι, εγώ δεν μ' αρέσει αυτό. Σου βάζουν ένα φαγητό να το φας, δεν σ' αρέσει, το τρως. Είσαι πάντοτε κάτω, μια ανοχήρωτη πόλη. Η ζωή σου χάνεται. Σε χτυπούν, χτυπάς. Ό,τι αν συμβαίνει, πάντοτε. Ο διάβολος μπορεί να κάνει ό,τι θέλει στη ζωή σου. Θέλω να σου πω κάτι. Άσε τον Θεό να χτίσει τα τείχη σου. Δεν υπάρχει άνθρωπος του Κυρίου χωρίς αντίσταση. Δεν υπάρχει άνθρωπος του Κυρίου που να μην υπάρχουν επιθέσεις εναντίον του. Δεν υπάρχει άνθρωπος του Κυρίου που να μην υπήρξαν δυνάμεις που να προσπαθούν να τον βγάλουν λίγο από τον δρόμο του. Πρέπει να μάθεις να αντιστέκεσαι στο όνομα του Κυρίου. Και το έργο της αποκατάστασης του Πνεύματος θα έρθει πάνω σου. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας. Και θέλω να πω κάτι, ποιο είναι το τελευταίο για σήμερα. Για να μπεις μέσα στην αποκατάσταση του Κυρίου χρειάζεται πίστη. Πίστη. Αλληλούια. Υπάρχει περίπτωση ο Θεός να το κάνει. Κάποτε κάποτε ήμουν. Αλλά τώρα, όταν ο Ελισεέ μίλησε στον βασιλιά, τις πόλεις αυτές τις είχαν κατακτήσει οι Σύριοι. Και τους είχαν κατακτήσει με κάποιο τρόπο και εκεί είχαν χάσει αυτά τα εδάφη. Αυτά τα εδάφη κατακτήθηκαν. Δεν αισθάνομαι ότι μπορώ ποτέ πια να τα πάρω πίσω. Δεν αισθάνομαι ότι μπορώ ποτέ πια ο Θεός θα τα ξαναφέρει πίσω. Δεν σταθήκαμε. Τότε που τα είχαμε δεν τα οχυρώσαμε όπως έπρεπε, μπορεί να σκέφτεσαι. Δεν αντισταθήκαμε όπως έπρεπε, δεν κάναμε. Και μπορείς να μένεις εκεί, μέσα στον περιορισμό που ο διάβολος, η καταστροφή, η αμαρτία, η φθορά έφερε στη ζωή σου. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Και έρχεται ο προφήτης τώρα. Και στην πραγματικότητα φέρνει ένα λόγο από τον Θεό. Σου πιάνει τα χέρια σου και σου λέει ρίξε το τόξο. Και ρίχνεις το τόξο και σου λέει άκουσε. Το τόξο αυτό είναι νίκη. Αλληλούια. Αλληλούια. Εχθές η κόρη μου είχε τη γιορτή για τα γενέθλιά της και της φέρανε διάφορα δώρα. Τι χαρά με τα δώρα. Για φαντάσου ο Κύριος να έρθει μια μέρα και να σου πει έχω ένα δώρο για σένα. Ανοίγεις το δώρο και μέσα έχει νίκη. Ω Θεέ μου, νίκη. Νίκη πάνω στους εχθρούς σου. Νίκη. Νίκη στις υποθέσεις σου. Νίκη. Νίκη. Απάντηση στις προσευχές σου. Τόξευσε άνθρωπε μου. Τόξευσε. Κατά την πίστη σου θα γίνει σε σένα. Τόξευσε. Είναι νίκη. Αλληλούια. Είναι νίκη. Αλληλούια. Και του λέει τώρα πάρε το τόξο. Σου είναι δοσμένη νίκη. Το χρήσμα του Κυρίου, η νίκη του Κυρίου, η εξουσία του Θεού είναι στα χέρια σου βασιλιά. Τόξευσε. Το μέλλον είναι κάτω από αυτή την προφητική στιγμή. Είναι το μέλλον από κάτω. Δεν υπάρχουν δυνάμεις και στρατοί εδώ. Εδώ είναι ο Κύριος. Αν σταθείς με πίστη θα γίνει νίκη.
Νίκη! Έλα πάρε, τόξευσε. Και αυτός πήρε ο καημένος και τόξευσε σύμφωνα με το συμβιβασμό της πνευματικής του ζωής 3 φορές. Και ο προφήτης του Θεού ήταν έτοιμος να πεθάνει, αλλά μπορούσε ακόμη να οργιστεί για τα πράγματα του Κυρίου. Τι είναι αυτό που έκανες, βασιλιά? 5 και 6 φορές έπρεπε να το κάνεις. Ο Θεός σου έδωσε νίκη για να έχεις ολοκληρωτική αποκατάσταση. Και εσύ θα πάρεις 3 νίκες και αυτό είναι όλο. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Θέλω να πω κάτι. Από τον θρόνο του Θεού έρχεται μια λέξη: αποκατάσταση. Αποκατάσταση. Όχι μόνο να λειτουργήσει αυτό που κάποτε δεν λειτουργούσε. Όχι μόνο στη δόξα που κάποτε έζησες, αλλά ένα ανώτερο μέτρο δόξας, αυτό που ο Κύριος σχεδίασε για σένα. Αλληλούια. Χρειάζεται μετάνοια. Χρειάζεται αντίσταση ενάντια στον εχθρό. Και τελικά χρειάζεται μια πίστη. Πίστη που να συμφωνεί μαζί με τον Κύριο. Αλληλούια. Χρειάζεται αυτή η πίστη που λέει: Κύριε, αν εσύ το έχεις, θα γίνει. Δεν έχει να κάνει με τις δυνάμεις μου, δεν έχει να κάνει με τις ικανότητές μου. Αν εσύ το έχεις, εγώ βάζω την καρδιά μου σε σένα, θα γίνει. Και χρειάζεται να σταθείς στον Κύριο και να ρίξεις βέλη με το τόξο σου. Νίκη! Νίκη πάνω στους εχθρούς σου. Θα μου πεις: πού είναι το τόξο μου? Γεννήθηκες με τόξο. Αλληλούια. Όταν πρωτογεννήθηκες, το τόξο σου φώναζε: ουά, ουά. Αυτό είναι το τόξο σου, στο έχει δώσει ο Κύριος. Δεν υπάρχει όπλο στη ζωή του πιστού σαν το στόμα του. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Δεν ξέρω γιατί με βλέπετε. Γιατί με κοιτάτε με τον τρόπο που με κοιτάτε. Αν ήμουνα στη θέση σας, θα είχα σηκωθεί πάνω και θα έριχνα βέλη. Και θα φώναζα αποκατάσταση πάνω στη ζωή μου. Αποκατάσταση στην υγεία μου. Δεν το λέω για να με χειροκροτήσετε, το λέω για να το κάνετε. Σήκω πάνω. Σήκω πάνω και μίλησε την ευλογία του Θεού στη ζωή σου. Αποκατάσταση. Αλληλούια. Σήμερα το πρωί σε προτρέπω. Φέρε μπροστά στον Κύριο, σε προτρέπω, τα σημεία που σε πονάνε περισσότερο. Τα σημεία που φαίνεται να είναι η νίκη του εχθρού εναντίον σου. Φέρ τα μπροστά στον Κύριο και φώναξε στο όνομα του Ιησού Χριστού: αποκατάσταση! Αποκατάσταση! Φώναξε, άνθρωπέ μου, ρίξε το βέλος σου ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Αποκατάσταση! Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Αλληλούια, προφήτευσε πάνω στη ζωή σου. Διακήρυξε την πιστότητα του Θεού. Διακήρυξε τη δύναμη της νίκης του Κυρίου. Αλληλούια, αποκατάσταση. Αλληλούια, βουτήξου μέσα στην αποκατάσταση του Κυρίου. Άσε το ποτάμι να σε πάρει. Θα σε οδηγήσει και σε μετάνοια και σε αντίσταση και σε πίστη μπροστά στον Κύριο. Αλληλούια. Δόξα, δόξα, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Δόξα, δόξα, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Δόξα, δόξα, δόξα. Αλληλούια. Αποκατάσταση στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αλληλούια. Εχμαλώτισε κάθε νόημα στην υπακοή του Χριστού. Αλληλούια. Το νόημα του γάμου σου, φέρ' το στην υπακοή του Χριστού. Το νόημα της υγείας σου, φέρ' το στην υπακοή του Χριστού. Το νόημα της διακονίας σου, φέρ' το στην υπακοή του Χριστού. Το νόημα του μέλλοντός σου, φέρ' το στην υπακοή του Χριστού. Αποκατάσταση. Αλληλούια. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αλληλούια. Αλληλούια. Ο Θεός θα σε κάνει να ξεχάσεις τους προηγούμενους καιρούς. Θα σε βουτήξει μέσα στους καιρούς τους δικούς Του και θα σε κάνει να ξεχάσεις πώς ένιωθες και πώς σκεφτόσουνα όταν η φθορά κυριαρχούσε στη ζωή σου. Τα χρόνια που έφαγε η ακρίδα, ο Κύριος θα τα αποκαταστήσει στη ζωή σου και ο Κύριος θα σε βουτήξει στη δόξα Του. Ο Κύριος θα σε βουτήξει στη δόξα Του και στην ευλογία Του με τέτοιο τρόπο που θα ξεχάσεις τα πρώτερα. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Αποκατάσταση. Αλληλούια, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Αλληλούια, δόξα, δόξα, δόξα. Δόξα, δόξα, δόξα. Δόξα, δόξα, δόξα. Αλληλούια. Αλληλούια, δόξα, δόξα, δόξα. Ήθελα να πω το εξής. Κάθε φορά που κλείνω τα μάτια μου βλέπω την ίδια εικόνα. Βλέπω ακριβά πορσελάνινα βάζα, τα οποία με κάποιο τρόπο έχουν φθαρεί
Και είναι σαν κάποιος τα παίρνει και τα φέρνει κάτω από τη δόξα του Θεού. Η δόξα του Θεού πέφτει πάνω τους και ξαναπαρουσιάζονται ολοκαίνουργια, πορσελάνινα βάζα, όμορφα και ένδοξα, έτσι όπως ο Κύριος έχει για αυτά. Αλληλούια! Η δόξα του Θεού είναι για τη δική σου τη ζωή. Αλληλούια! Η δόξα του Θεού είναι για τη δική σου τη ζωή. Αλληλούια! Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Αλληλούια! Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Πιστεύω ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι του Θεού που πρέπει να βάλουν το χέρι τους πάνω στο στήθος τους και να πούν το εξής: θλίψη, φύγε. Θλίψη, φύγε. Γιατί ο Κύριος με αποκαθιστά. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Γι' αυτό και εγώ θριαμβεύω. Απ' την καρδιά μου σε λατρεύω. Αλληλούια. Δύναμη και ασπίδα μου είναι ο Κύριος. Αλληλούια. Δύναμη και ασπίδα μου. Αλληλούια. Ελάτε να ψάλουμε, να ευλογήσουμε τον Κύριο πάνω σε αυτό.